Αγαπητοί συμπολίτες, αγαπητοί συμπατριώτες της περιφέρειας Αττικής, είναι γνωστό ότι ο συνδυασμός του Γιάννη Σγουρού αναγκάστηκε να καταφύγει στη μέθοδο αυτών των μικρών βίντεο για να ενημερώσει όλους σας, μία μέθοδο η οποία από ό,τι βλέπουμε έχει βρει ιδιαίτερα έντονη απήχηση και σε σειρά άλλων συναδέλφων υποψηφίων και νυν δημάρχων στην Αττική, προκειμένου να σας ενημερώσει για τις θέσεις και τις απόψεις του συνδυασμού μας. Προσωπικά χρειάστηκε το τελευταίο τρίμηνο που έχει γίνει η προεκλογική εκστρατεία πιο ζωηρή, 3 φορές να αναφερθώ σε διαφορετικά ζητήματα που έχουν να κάνουν με τις θέσεις και τις απόψεις μας σε σχέση με την εξελισσόμενη αυτή προεκλογική εκστρατεία. 3 φορές θέλησε να μου απαντήσει εγγράφος, όχι βέβαια διαζώσεις, ο κύριος Πατούλης, και τις 3 αυτές φορές εισέπραξε τις απαντήσεις, οι οποίες μετά τον οδήγησαν σε πλήρη αφωνία. Το να καταφέρνεις βέβαια να κάνεις τον κύριο Πατούλη συζητώντας πολιτικά και σε βάθος τα ζητήματα να μην μπορεί να σου πει τίποτα δεν είναι ιδιαίτερα δύσκολο. Ο κύριος Πατούλης, το γνωρίζουμε όλοι πια, είναι ένας ρηχός και ημιμαθής πολιτικός. Ένας πολιτικός ο οποίος ζει μόνο για ηλουστρασιόν εμφανίσεις, για τα φλάς των φωτογραφιών και δεν γνωρίζει ούτε σε βάθος, ούτε έτσι όπως χρειάζεται πραγματικά τα ζητήματα που απασχολούν τους πολίτες της περιφέρειας Αττικής. Όταν ο ίδιος είδε 3 φορές ότι εισέπραξε απαντήσεις που τον ανάγκασαν να εξαφανιστεί από την αντιπαράθεση απέναντί μου, γεγονός το οποίο και πάλι λέω δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο δύσκολο, όχι μόνο για μένα, αλλά και για πολλούς άλλους συναδέλφους του συνδυασμού του κυρίου Σγουρού, ανέθεσε σε σχέση με μια προχθεσινή ανάρτησή μου με ένα σχετικό μικρό βίντεο σε κάποιον κύριο Πέπα, πολιτικό του υφιστάμενο από ό,τι έχω καταλάβει στην περιφέρεια Αττικής, να μου απαντήσει και αυτός μέσα από ένα έγγραφο λίβελο που δημοσιεύθηκε χτες το απόγευμα. Θα ήθελα να απαντήσω και σε αυτόν, αν και δεν έχει τύχει παρά μόνο οπτικά να τον δω 2 φορές, μένει στο Διόνυσο ο άνθρωπος, απέχει 40 χιλιόμετρα από το Μαρκόπουλο και δεν έχει καμία ιδιαίτερη σχέση ή επαφή με την περιοχή μας. Ασχολείται λοιπόν με τη δημοσκόπηση την τρίτη που εμφάνισε μόλις προχτές ο κύριος Πατούλης, την οποία εμφανίσαμε και χαρακτηρίσαμε και αυτήν ως πλαστή και πειραγμένη. Το πώς είναι πλαστή και πειραγμένη και γιατί ενοχλήθηκε ο κύριος Πατούλης που τη χαρακτηρίσαμε ως τέτοια, μπορώ να σας το αποδείξω. Εκείνο που θέλω να σας πω είναι ότι όταν κάποιος, και μιλάω για το συνδυασμό του κυρίου Σγουρού, και αυτό πρέπει να το καταλάβει ο κύριος Πατούλης, τον βοηθάω τώρα, κάνει ένα τραγικό λάθος. Όταν κάποιος, όπως ισχυρίζεται ο κύριος Πατούλης, είναι τρίτος, κανένας δεν ασχολείται μαζί του. Γιατί όταν κάποιος είναι εκτός κούρσας δεύτερου γύρου, δεν έχει κανένα νόημα να τον έχεις αντίπαλο αφού θέλεις να αξιοποιήσεις τη συνδεξαμενή των ψήφων που έχει, τους ανθρώπους που τον ψηφίζουν στη μάχη του δεύτερου γύρου. Το γεγονός ότι ο κύριος Πατούλης δεν βρίσκει τίποτα να πει ουσιαστικό για την κυρία Δούρου και επιτίθεται με σφοδρότητα συνεχώς στον κύριο Σγουρό, σε μένα και σε οποιονδήποτε άλλον του συνδυασμού, αποδεικνύει το αυτονόητο, ότι αυτός ο οποίος είναι αυτή τη στιγμή στη δεύτερη θέση και αυτόν τον οποίο τρέμει ότι θα βρει μπροστά του ο κύριος Πατούλης στο δεύτερο γύρο είναι ο Γιάννης ο Σγουρός. Γι' αυτό πληρώνει συνέχεια και βγάζει φτιαγμένες δημοσκοπήσεις, όπως η τελευταία που εμφανίζει τον κύριο Πατούλη στο 36,5, την κυρία Δούρου στο 19,5 και τον κύριο Σγουρό στο 11,5. Επειδή πρόκειται για δημοσκόπηση και ηλιογραφία, θα ήθελα να αναφερθώ σε κάποια στοιχεία που θα κάνουν και τους πολίτες της Αττικής να γελάσουν με αυτές τις δημοσκοπήσεις και με το σανό που προσπαθεί μέσω αυτών να πουλήσει ο κύριος Πατούλης, υποτιμώντας την νοημοσύνη των συμπολιτών μας. Εμφανίζει λοιπόν η τελευταία δημοσκόπηση τον κύριο Πατούλη στο 36,5%, την κυρία Δούρου στο 19,5% και τον κύριο Σγουρό μόλις το 11,5%. Η προηγούμενη πληρωμένη, επίσης προορισμένη για κατανάλωση σανού δημοσκόπηση του κυρίου Πατούλη, η οποία ήταν πριν από 2 μήνες φτιαγμένη, τον έδειχνε να είναι ήδη στο 35%. Αγαπητέ Γιώργο, 2 ολόκληρους μήνες εργόδους προσπάθειας για να αυξήσεις την επιρροή σου στην Ανατολική Αττική και στις υπόλοιπες περιοχές της Αττικής και μόλις 1,5% ανέβηκες. Ο δε Σγουρός, στον οποίο όλοι γνωρίζουν όσοι περπατάνε και μιλάνε με τον κόσμο στην Αττική, χέρι της συμπάθειας όχι μόνο ανθρώπων οι οποίοι βρίσκονται στο κεντρό πολιτικό φάσμα αλλά και πολλών νεοδημοκρατών, τον εμφανίζει από την προηγούμενη δημοσκόπηση να έχει πτώσει άλλο 1%. Ποιος είναι ο κερδισμένος? Ο κερδισμένος λοιπόν, σύμφωνα με την τελευταία ειλικρινή, πραγματική και πολύ σοβαρή δημοσκόπηση του κυρίου Πατούλη, είναι η κυρία Δούρου. Εάν δεν το καταλάβατε, ανέβηκε μέσα σε 2 μήνες 5,5 ολόκληρες μονάδες. Είναι προφανές
ότι πρέπει όλοι να εντυπωσιαστούμε από τα επιχειρήματα που έχει χρησιμοποιήσει και τη δυναμική που έχει αναπτύξει η κυρία Δούρου και να προσέξουμε, διότι ήδη βρίσκεται στο 20%, με αυτή τη δυναμική αν ανεβαίνει σε κάθε δημοσκόπηση 5 ολόκληρες μονάδες, κινδυνεύει να ξεπεράσει και τον ίδιο τον κύριο Πατούλη, ο οποίος δυστυχώς έχει φρενάρει σύμφωνα με τα ίδια τα λεγόμενά του. Να πω στον κύριο Πατούλη, θα του δώσω μια συμβουλή τώρα, ότι στην πολιτική και ειδικά όταν είναι κούρσα 2 γύρων όπως είναι οι περιφερειακές εκλογές, κανένας δεν πειράζει και δεν ασχολείται με τον τρίτο. Το γνωρίζουμε όλοι αυτό όσοι έχουμε κάνει την παραμικρή εκλογή. Και δεν το κάνει για τον απλούστατο λόγο ότι χρειάζεται τους ανθρώπους που ψηφίζουν τον τρίτο για την εκλογή του στον δεύτερο και τελικό γύρο των περιφερειακών εκλογών. Το γεγονός ότι επιτίθεται λησαλέα όλο αυτό το διάστημα ο κύριος Πατούλης μόνο στον κύριο Σγουρό έχει να κάνει με την εικόνα των πραγματικών δημοσκοπήσεων που δείχνουν ότι ο κύριος Σγουρός είναι δεύτερος και θα το πιει το πικρό ποτήρι ο κύριος Πατούλης, θα αναγκαστεί την δεύτερη Κυριακή των εκλογών να χάσει, αφού προηγουμένως έχει αναγκαστεί να κάνει και κάτι άλλο που του έχει ζητήσει επανειλημμένο ο κύριος Σγουρός και ως δημοκράτης ολικής ο κύριος Πατούλης και άνθρωπος που αντέχει στο διάλογο και στη ζωντανή τηλεοπτική ή άλλη συζήτηση, το αρνείται και κρύβεται εδώ και 3 μήνες. Τον διάλογο. Του έχει ζητήσει ο κύριος Σγουρός να συζητήσουν μαζί του και κρύβεται και δεν εμφανίζεται πουθενά. Έχει εμπιστοσύνη στοιχειωδώς αυτός ο άνθρωπος στον εαυτό του. Έχει εμπιστοσύνη στις θέσεις του. Είναι αυτός ο άνθρωπος να τον εμπιστευτεί κανείς για κάτι σοβαρό όταν κρύβεται από τον πολιτικό του αντίπαλο και δεν τολμάει να κάνει οποιαδήποτε αντιπαράθεση? Να δώσω όμως και κάποια στοιχεία από αυτή τη δημοσκόπηση που είναι εξίσου αστεία όπως τα νούμερα που έβγαλε. Είναι ενδεικτικό ότι για να μπορέσουν να βγουν τα φουσκωμένα νούμερα για τον κύριο Πατούλη και για την κυρία Δούρου, χρειάστηκε κάποιοι άλλοι πέρα από τον κύριο Σγουρό να καταβαραθρωθούν. Το αστείο είναι λοιπόν, και για όσους ξέρουν δημοσκοπήσεις και στοιχειώδη πολιτική αριθμητική καταλαβαίνουν αμέσως τι λέω, ότι αυτή η δημοσκόπηση εμφανίζει τον υποψήφιο της Χρυσής Αυγής στο 4% και τον υποψήφιο του Κουκουέ στο 4,5%. Ο υποψήφιος της Χρυσής Αυγής και ο υποψήφιος του Κουκουέ, επειδή είναι και οι δύο με διαφορετικό προφίλ, δεν ταυτίζονται σε καμία περίπτωση, αντισυστημικά κόμματα, γνωρίζουμε όλοι όσοι γνωρίζουμε στοιχειωδώς πολιτική αλφάβητο ότι είναι τα πιο συμπαγή κόμματα. Οι συσπυρώσεις γύρω από τους υποψηφίους τους ανέρχονται σταθερά στο 85-90%. Για τη Χρυσή Αυγή ο κύριος Παναγιώταρος είχε κατέβει και την προηγούμενη φορά και είχε πάρει 11,5%. Τώρα, για να βγουν τα πειραγμένα νούμερα του κυρίου Πατούλη για λογαριασμό του και να θέλει την κυρία Δούρου στο δεύτερο γύρο, τον εμφανίζουν στο 4%. Ποιον? Τον κύριο Παναγιώταρο που είχε πάρει 11,5% και το πιο αστείο απ' όλα είναι ότι λέει ότι η αναγνωρισιμότητα του κυρίου Παναγιώταρου είναι 4,5%. Δηλαδή δεν τον ξέρει ούτε το 1 τρίτο από αυτόν που τον ψήφισαν στις προηγούμενες εκλογές, ποιοι οι γνωστοί χρυσαυγίτες. Είναι τόσο αστεία τα νούμερα αυτής της δημοσκόπησης, είναι τόσο εξόφθαλμα πειραγμένα, που μόνο ειλικρινά σε ανόητους πρέπει να απευθύνεται ο κύριος Πατούλης όταν την παρουσιάζει. Και να πω και ένα ακόμα νούμερο για να γελάσουμε απλώς. Υπάρχει ένα ποιοτικό στοιχείο υποτίθεται σε αυτή τη δημοσκόπηση που λέει ποιος είναι πιο σοβαρός πολιτικός. Σε αυτό λοιπόν το φοβερό και καταλυτικό ερώτημα, ο Γιάννης ο Σγουρός παίρνει γύρω στο 13-14% και ο κύριος Πατούλης παίρνει 28 με 29%. Αν την είχε κάνει νομίζω και τη δημοσκόπηση αυτή ακόμα και στο Δήμο Αμαρουσίου, νομίζω ότι ούτε εκεί δεν θα έβγαιναν αυτά τα ρούμενα. Όταν πληρώνεις και δίνεις κάτι της παραπάνω για να σου κάνουν τη δουλειά σου, έχεις τα αποτελέσματα που θέλεις. Το ερώτημα είναι αυτή η βιομηχανία των στημένων και πληρωμένων δημοσκοπήσεων του κυρίου Πατούλη αν θα περάσει στον κόσμο. Εμείς επισημαίνουμε στους συμπολίτες μας να ακούσουν αυτό που ακούμε και εμείς, τη φωνή των πολιτών μας στις αγορές, στους χώρους εργασίας, στους χώρους εκπαίδευσης, στους χώρους διασκέδασης, όπου συζητάμε και βρισκόμαστε το τελευταίο τρίμηνο. Και είναι ενδεικτικό ότι στην ίδια πλαστή και πειραγμένη δημοσκόπηση ο κύριος Πατούλης αναγνωρίζει, γιατί δεν μπορούσε να κάνει και έλεος, ότι δεν τον ψηφίζει το 30% των δημοκρατών. Το έχει η ίδια η δημοσκόπησή του. Για να βγάλει τα νούμερα τι έκανε, γράφει ότι τον ψηφίζει το 21% των ανθρώπων που ψηφίζουν ΣΥΡΙΖΑ. Κύριε Πατούλη, δεν έχω να αντιλέξω τίποτα σε αυτό. Έτσι είναι, αν έτσι νομίζετε που λέει για το σχετικό θεατρικό έργο. Το αφήνω στην κρίση των συμπολιτών μας.
Εκείνο που θέλουμε να πούμε στους συμπολίτες είναι να αντισταθούν σε αυτό το μπακτολό πληρωμένων δημοσκοπήσεων που θέλουν να τους χειραγωγήσουν και να δείξουν ότι δεν τρώνε το κουτόχορτο που θέλει να τους προσφέρει απλόχερα ο κύριος Πατούλης, και ο ίδιος πρέπει να βρει επιτέλους το θάρρος και τη λεβεντιά. Υποψήφιος περιφερειάρχης είναι, δεν είναι υποψήφιος κοινοτάρχης σε κανένα χωριό πίσω από την σκοτεινή πλευρά της Ελλήνης, να βρει το κουράγιο και να κάνει αυτό που τον έχει προκαλέσει επανειλημμένο ο Γιάννης Γουρός. Όπου θέλει, όποτε θέλει, μια δημόσια συζήτηση για όλα τα μεγάλα προβλήματα της Αττικής. Κανένας δεν εδοξάστη εκτός από μία περίπτωση που ίσως τη γνωρίζετε αν διαβάζετε ιστορία, κύριε Πατούλη, κρυπτόμενος. Βγείτε από το Δήμο Μαρουσίου, βγείτε από την ΚΕΔΕ, ελάτε να κάνετε διάλογο με τον κύριο Σγουρό και εκεί θα βγάλουν τα συμπεράσματά τους οι πολίτες. Τώρα, όσο και αν προσπαθήσετε με τις πληρωμένες δημοσκοπήσεις να τους πείσετε, δεν θα τους πείσετε και θα δείτε ποιος θα είναι ο αντιπαλός σας στο δεύτερο γύρο. Ο κύριος Πέπας, και με αυτό θέλω να κλείσω, έκανε και μια προσωπική επίθεση σε μένα και μου είπε για ποιο λόγο δεν καταλαβαίνω, ότι δεν πρέπει να επιτίθεμαι στον κύριο Πατούλη, αλλά ότι θα έπρεπε πρώτα να κάνω την αυτοκριτική μου για το έργο στο Δήμο Μαρκοπούλου, το οποίο κατά αυτόν είναι καταστροφικό και γι' αυτό δεν είμαι ξανά υποψήφιος. Ο κύριος Πέπας είναι ζήτημα να έχει έρθει στη ζωή του 2 ή 3 φορές στο Δήμο Μαρκοπούλου. Όπως είπαμε, μένει 40 χιλιόμετρα μακριά. Εάν θέλει να έχει ένα γρήγορο απολογισμό της δράσης μου αυτή την τετραετία, πενταετία σε λίγο στο Δήμο Μαρκοπούλου, να του την πω. Έχουμε πάρει το μεγαλύτερο ποσό αναδημότη σε όλη την Αττική, στους 66 Δήμους της Αττικής, για το μεγαλύτερο έργο υποδομής στην ιστορία του Δήμου Μαρκοπούλου, για την αποχέτευση. Τα ακούσατε, κύριε Πέπα? Το μεγαλύτερο ποσό, 36 εκατομμύρια ευρώ, είναι αναδημότη αυτό που έχει δοθεί φέτος σε επίπεδο περιφέρειας Αττικής και όλη τη δημοτική περίοδο που πέρασε. Από εκεί και πέρα έχουμε παραδώσει ένα καινούριο σχολείο, ένα καινούριο παιδικό σταθμό, τελειώνει το αθλητικό κέντρο, προχωράμε και κάνουμε το μεγαλύτερο σχολείο στην Ανατολική Αττική, έχουμε το νέο μικρό κλειστό στάδιο που παραδίδουμε σε λίγο, έχουμε αναπτύξει κοινωνική πολιτική η οποία είναι υπόδειγμα σε όλη την Ανατολική Αττική, με κοινωνικό ιατρείο, κοινωνικό φαρμακείο, κοινωνικό παντοπολείο, κοινωνικό φροντιστήριο, βοήθεια στο σπίτι και ό,τι άλλο χρειαστεί. Έχουμε πρόγραμμα αθλητισμού και πολιτισμού στο οποίο μετέχουν 1.200 δημότες. Περίπου το 10% των δημοτών της πόλης μας αθλείται σε προγράμματα αθλητισμού και πολιτισμού και μετέχει σε καλλιτεχνικές εκδηλώσεις του Δήμου. Έχουμε καλοκαιρινά φεστιβάλ και πολλά άλλα για τα οποία θα μπορούσα πολλή ώρα να μιλήσω. Ο λόγος για τον οποίο δεν ξανακατεβαίνω είναι ένας. Ξέρετε, κύριε Πέπα, δεν είμαστε όλοι οι δήμαρχοι ίδιοι. Δεν είμαστε όλοι σαν τον κύριο Πατούλη που δεν τον νοιάζει ή δεν τον ενδιαφέρει τίποτα επί της ουσίας. Κάποιοι από εμάς, όταν τα πράγματα δεν πάνε καλά στον ένα ή στον άλλο τομέα, και αυτό έχει να κάνει με την προσωπική ευαισθησία και το προσωπικό φιλότιμο του καθενός, μπορεί κάποια στιγμή να στεναχωρηθούμε, να πιεστούμε και αυτό να βλάψει την υγεία μας. Νομίζω ότι θα μπορούσατε να είχατε κάνει, ειδικά εσείς που θα έπρεπε να είστε διπλά ευαίσθητος σε θέματα υγείας, ένα απλό τηλέφωνο και να με ρωτήσετε. Και θα σας έλεγα τότε αυτό που έχω πει εδώ και 1,5 χρόνο, είναι κοινό μυστικό στους συνεργάτες μου, ότι δεν θα είμαι ξανά υποψήφιος και το ξέρουν και εδώ και 1 χρόνο περίπου οι δημότες μου. Και αφορά θέματα υγείας. Έχει να κάνει ότι μέσα στα τελευταία μόλις 4 χρόνια έχω κάνει 2 εχειρήσεις στο στομάχι μου, 2 εχειρήσεις στα μάτια, έχω βαριά υπέρταση και μόλις πρόσφατα, πριν από 1 χρόνο, διαγνώστηκα προδιαβητικός. Επειδή μεγαλώνω και 2 κόρες 18 και 14 χρονών αντίστοιχα, κύριε Πέπα, θεωρώ ότι δεν έχει κανένα λόγο η οικογένειά μου να πληρώσει την δική μου τρέλα με μια θυσία πλέον σε αυτό το τομέα και ότι θα πρέπει να διαφυλάξω τον εαυτό μου και να προσπαθήσω να είμαι όσο το δυνατόν γίνεται περισσότερο υγιής τα επόμενα χρόνια για να κάνω το αυτονόητο για κάθε πατέρα. Να είμαι δίπλα στα παιδιά που μεγαλώνω και στις κόρες μου που με χρειάζονται. Ούτε αυτό σεβαστήκατε και δείξατε ότι την όποια προσωπική ευαισθησία, ειδικά εσείς σε θέματα υγείας, την έχετε μονόπλευρη και θέλετε μόνο να την εισπράτετε και όχι να την αποδίδετε στους άλλους. Θα πρέπει λοιπόν να μάθετε να είσαστε λίγο πιο σοβαρός, πιο υπεύθυνος και τουλάχιστον λίγο πιο ευαίσθητος και συναισθηματικός σε λεπτά ζητήματα υγείας, ειδικά εσείς, ξαναλέω, κύριε Πέπα. Το τελευταίο που ήθελα να πω είναι ότι ελπίζω να πάει καλά η κοπή της πίτας του κυρίου Πατούλη σήμερα για να σταματήσουν και τα μηνύματα που μου έρχονται από τη Νέα Δημοκρατία. Έχει στείλει σε 100.000 νεοδημοκράτες που είναι οργανωμένοι στην περιφέρεια Αττικής 4 φορές μηνύματα το τελευταίο τετραήμερο. Όπως το είπα, πιστεύω ότι το 2% από αυτούς θα τον συμπονέσει.
θα έχει 2.000 φανατικούς νεοδημοκράτες σήμερα στην πίτα του ο κύριος Πατούλης, για να μπορέσει να στήσει και τον κλάμορο στο σκηνικό, ώστε να τον αποθεώσουν οι υπήκοοι του. Εκείνο που δεν θα μπορέσει όμως ποτέ να στήσει ο κύριος Πατούλης είναι ένα σκηνικό όπου θα ανέβει με όπλο τη γνώση και την άποψη για τα προβλήματα της Αττικής πάνω σε ένα βάθρο, μαζί με τον Γιάννη τον Σγουρό και με ελεύθερο ακροατήριο δημοσιογράφων από κάτω που θα μπορούν να κάνουν οποιαδήποτε συζήτηση και φυσικά οποιαδήποτε ερώτηση να υποβάλουν και στους δυο τους. Αν βρει το στοιχειώδες κουράγιο και πολιτικό θάρρος κάποια στιγμή ο κύριος Πατούλης και πάψει να κρύβεται από τον Γιάννη τον Σγουρό, ας μας ενημερώσει, θα την οργανώσουμε την άλλη μέρα αυτή τη συγκέντρωση. Να είστε καλά και ελπίζω να μην χρειαστεί να ξανακάνουμε τέτοιου είδους ενημέρωση.